Παιδιά, μόλις ήρθε κάτι καινούργιο στο φαρμακείο. Μην το κάνεις αυτό. Θέλω! Θα το περάσω το βίντεο. Και εννοείται το ανοίγουμε πριν το δει κανείς. Είναι το Τζίνα. Τι κάνεις, κοπέλα? Το κατέστρεψε. Είναι αυτά τα τρία. Πράγματα. Τέλεια. Καταρχάς να σχολιάσουμε λίγο packaging. Ωραίο. Minimal. Μοβ. Χαριτωμένο. Λοιπόν, έχουμε Collagen Bank. Να, μπανκ. Το λέμε αποταμίευση κολαγόνου. Κολαγόνο. Το οποίο μεγαλώνοντας. Πες το. Μειώνεται κατά 1% από τα 20 χρόνια μας. Από τα 20. Τα 20. Ωραία, θα πω αυτό το βίντεο. Κρέμα ημέρας με SPF 30. Αντιγύρανση, αντιλιακό, ενυδάτωση, ό,τι πρέπει για τις τεμπέλες του skincare. Σαν Είστε εμένα. τεμπέλες όμως. Είμαστε. Κάποιες είμαστε. Α, την κρέμα ανοιχτός. Τέλεια. Κοιμάσαι και ελπίζεις να ξυπνήσεις 5 χρόνια νεότερη. Α, ναι, όσο είναι και τα 5 σημάδια γύρανσης που αντιμετωπίζει η συγκεκριμένη κρέμα. 5. 5. 5. Δεν τα λες λίγα. Και έχουμε και εδώ το μικρό βαζάκι. Πολύ καλό. Ματιών που είναι βαζάκι και αρκετά τζελάτο. Και ωραίο. Γιατί οι μαύροι κύκλοι και οι λεπτές γραμμές έχουν γίνει συγκατοικοί. Όλη η σειρά βοηθάει ώστε να διατηρείτε το κολαγόνο. Στοχεύει σε λεπτές γραμμές, σε ελαστικότητα, λίανση, φρυγιλότητα και λάμψη στο δέρμα. Ενυδάτωση. Ενυδάτωση. Πολύ ενυδάτωση. Χρειαζόμαστε την ενυδάτωση. Collagen Bank. Να τα δοκιμάσουμε και να σας πούμε τη γνώμη μας. Γράψτε μας στα σχόλια.